Καλή σας ημέρα κυρίες και κύριοι, είμαι ο Σάκης Αρναούτογλου εδώ στο ενικός.gr σε συνεργασία με το weather2umbrella.com, το πολύ ενδιαφέρον καιρικό site. Να ξεκινήσουμε την καιρική σας ενημέρωση. Μια τέτοια εικόνα παρουσιάζει κυρίες και κύριοι ο καιρός στη δυτική βορειοδυτική Ελλάδα ήδη από το πρωί. Πολύ άστατος. Με μπόρες, βροχές και τοπικές καταιγίδες. Για να δούμε την εξέλιξη από το μεσημέρι μέχρι και το απόγευμα. Θα δείτε στην δυτική βορειοδυτική Ελλάδα, ήδη βλέπετε τις μπόρες και τις καταιγίδες ότι θα διατηρηθούν έως και τις απογευματινές ώρες. Όσο πιο βορειοδυτικά βλέπετε τα πιο σκούρα χρώματα, τόσο περισσότερες και πιο έντονες θα είναι αυτές οι μπόρες και οι καταιγίδες. Μετά το μεσημέρι θα υπερπηδήσουν τον ορεινό όγκο της Πίνδου αυτά τα φαινόμενα, θα επηρεάσουν όλη σχεδόν την Δυτική Μακεδονία, τη Θεσσαλία, το βόρειο-βορειοδυτικό κομμάτι της Στερεάς. Βλέπετε πως οριακά είναι η Αττική, το δυτικό-βορειοδυτικό κομμάτι της φαίνεται να επηρεάζεται περισσότερο, θα ακολουθήσουν λεπτομέρειες και η βορειοανατολική Πελοπόννησος. Χιόνια θα πέσουν πάνω από τα 1.400 μέτρα στην Ήπειρο και πάνω από τα 1.600 με 1.700 μέτρα στην υπόλοιπη υπηρετική χώρα. Στα χιονοδρομικά δηλαδή θα ευνοηθούν λίγο περισσότερο αυτά με μεγαλύτερο υψόμετρο. Προς το απόγευμα δείχνουν τα φαινόμενα να γίνονται περισσότερα στην Μακεδονία και κυρίως στην κεντρική Μακεδονία, όπως βλέπετε με τα πιο σκούρα χρώματα. Θα επηρεαστούν και τα πιο δυτικά τμήματα της Θράκης από αργά το βράδυ, θα δούμε στην επόμενη κάρτα. Βλέπετε στην υπόλοιπη χώρα μέχρι και το απόγευμα δεν φαίνεται τίποτα το ιδιαίτερο να συμβαίνει. Κάποια τοπικά φαινόμενα στενής μπόρες στην ανατολική νησιωτική Ελλάδα μέχρι και τα ανατολικά τμήματα της Κρήτης. Από το απόγευμα προς το βράδυ, και ενώ οι μπόρες και οι καταιγίδες θα εξασθενήσουν στα δυτικά, αλλά δεν φαίνεται να σταματούν εντελώς, τα πιο έντονα καιρικά φαινόμενα θα περπατήσουν προς την Ανατολική Μακεδονία και τη Δυτική Θράκη. Λίγο πριν από τα μεσάνυχτα υπολογίστε εκεί. Οι χιονοπτώσεις θα διατηρηθούν στα υψόμετρα τα που σας είπα, πάνω από τα 1.400 μέτρα στην Ήπειρο και πάνω από τα 1.600 μέτρα στην υπόλοιπη ορεινή Ελλάδα. Ο καιρός θα βελτιωθεί όμως σε Δυτική Μακεδονία, Θεσσαλία και γενικά στο μεγαλύτερο τμήμα της Στερεάς και της Ανατολικής Πελοποννήσου από το βράδυ αργά και μετέπειτα. Στην υπόλοιπη χώρα, κάποια τοπικά φαινόμενα, κάποιες ασθενείς μπόρες στην νοτιοανατολική Κρήτη όπως παρατηρείτε και στην δυτική, κυρίως στα δυτικά τμήματα του νομού Χανίων, αλλά και εκεί στα ανατολικά, βορειοανατολικά νησιωτικά τμήματα βλέπετε Λέσβος, Χίος, ίσως κάποιες συννεφιές αφήσουν κάποιες διάσπαρτες ασθενείς μπόρες. Άνεμοι νοτιάδες, αρκετά ως πολύ ενισχυμένοι και το απόγευμα θα φτάσουν τα 7. Πρόσκαιρα και κατά τόπους τα πολύ σκούρα χρώματα βλέπετε εκεί στο βόρειο Αιγαίο αλλά και στα νοτιοανατολικά και τα 8 μποφόρ. Από το απόγευμα προς το βράδυ θα παρουσιάσουν κάποια μικρή εξασθένηση στα νοτιότερα τμήματα του Αιγαίου, αλλά θα παραμείνουν γενικά ενισχυμένοι έως και αργά το βράδυ σήμερα. Κυρίως στα πελάγια και στα ορεινά. Θερμοκρασία το μεσημέρι γύρω στους 12 με 16 βαθμούς στην Βόρεια Ελλάδα, τοπικά και 17 με 18 βαθμούς από πλευράς Βόρειας Ελλάδας στον Εύρο. Κρύο στην βορειοδυτική Ελλάδα, βλέπετε στα ορεινά της Υπήρου όχι πάνω από 10 με 13 βαθμούς και στην υπόλοιπη χώρα θα πιάσουμε 15 με 17 βαθμούς. Στα νότια-νοτιοανατολικά νησιωτικά τμήματα θα έχουμε και 17 με 20 στην Βόρεια Κρήτη, ίσως πλησιάσει ο υδράργυρος και πάλι τους 21 βαθμούς Κελσίου, κυρίες και κύριοι, εξαιτίας του δυνατού καταβάτη νοτιά που θα πνέει σε αυτές τις περιοχές. Η Αττική, αραιή συννεφιά, κατά διαστήματα αυξημένη με μεγάλα διαστήματα ηλιοφάνειας έως και το απόγευμα. Προς τις βραδινές τώρα ώρες, μετά τη δύση του ηλίου δηλαδή, φαίνεται όπως σας είπα και πριν και όπως σας είπα και χθες, ότι αυτή η αστάθεια θα περάσει και από τα δυτικά και τα βόρεια τμήματα της Αττικής και δεν αποκλείεται να αφήσει κάποιες μπόρες ή και τοπικές καταιγίδες. Νοτιοανατολικοί άνεμοι γύρω στα 5 με 6 πρόσχερος και 7 μποφόρ θα επικρατήσουν, 17 βαθμούς ο υδράργυρος αργά το μεσημέρι. Η Θεσσαλονίκη ήδη έχει κάποια ανοίγματα όπως βλέπετε στο παράθυρο και τα ανοίγματα αυτά θα παραμείνουν μέχρι και το απόγευμα. Κατά διαστήματα όμως θα επικρατήσει και πάλι συννεφιά. Εδώ προς το βράδυ ο καιρός θα επιδεινωθεί, θα εκδηλωθούν μπόρες, βροχές ή και καταιγίδες. Νοτιοδυτικοί άνεμοι όχι ιδιαίτερα ενισχυμένοι, ίσως κατά τη διάρκεια των φαινομένων ενισχυθούν λίγο περισσότερο οι άνεμοι, αυξημένη πολύ σχετική υγρασία και θερμοκρασία στους 16 βαθμούς Κελσίου τις μεσημβρινές ώρες. Πολύ άστατος ο καιρός στην Πάτρα τις επόμενες ώρες, μέχρι και το βράδυ θα εκδηλώνονται μπόρες, βροχές και διάσπαρτες καταιγίδες, κυρίως στα πιο δυτικά τμήματα του νομού, στην Αχαΐα. Από το βράδυ θα εξασθενήσουν κάπως τα φαινόμενα, ενώ οι άνεμοι δυτικοί στα 4 με 5 και 6 μποφόρ, χιόνι στο Παναχαϊκό πάνω από τα 1500 μέτρα, 1400 και 1500 μέτρα εκεί στις κορυφές, θερμοκρασία στους 15 βαθμούς Κελσίου το μεσημέρι. Η Κρήτη θα έχει γενικά καλό καιρό όπως είδαμε στις περισσότερες περιοχές, ανοιξιάτικο, μια λίγη θολούρα στην ατμόσφαιρα εξαιτίας κάποιες μεταφοράς αφρικάνικης σκόνης και έτσι θα τελειώσει η μέρα. Νοτιά στα 4 με 5 και 6 μποφόρ, οι ρηπές του, τα σκουντήματά του όπως λέμε, χαμηλή σχετική υγρασία εξαιτίας του καταβάτη νοτιά. Πιστεύω να αγγίξει ο υδράργυρος και σήμερα τους 21 με 22 βαθμούς Κελσίου. Γρήγορη ματιά για την αυριανή ημέρα. 5η 13 του μηνός θα έχουμε μια πιο αναλυτική ματιά
στο βραδινό δελτίο εδώ στο ενικός.gr και βλέπετε ότι και αύριο θα διατηρηθεί ο άστατος καιρός στα δυτικά, στα βόρεια. Βλέπετε τις συννεφιές πως κατά διαστήματα θα είναι πιο πυκνές και στην νότια νησιωτική Ελλάδα, Πελοπόννησο, ανατολικά νησιωτικά τμήματα. Εκεί στα ανατολικά της Θεσσαλίας, Αττική, γενικά Δυτικό Αιγαίο θα έχουμε τα μεγαλύτερα διαστήματα με ηλιοφάνεια αύριο και σχεδόν καθόλου φαινόμενα σε αυτές τις περιοχές. Γιατί? Δείξτε λίγο προσοχή το πρωί, τα ξημερώματα της Πέμπτης στην Θράκη, κυρίως Ροδόπη, Ξάνθη, πιθανώς εκεί Καβάλα και Δράμα. Μέσα στη νύχτα οι βροχές και οι καταιγίδες ίσως έχουν και ένταση και κάποια διάρκεια, βλέπετε με το σήμα προειδοποίησης. Κατά τα άλλα, προς το ξημέρωμα, ο άστατος καιρός θα διατηρηθεί στα δυτικά, κυρίως με κάποιες πιο εξασθενημένες όμως μπόρες. Από το πρωί μέχρι και το μεσημέρι τώρα της Πέμπτης, λίγο περισσότερες βροχές φαίνονται στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, κυρίως όμως βόρεια των Κυκλάδων και νότια της Χίου, στην δυτική νοτιοδυτική Πελοπόννησο, με το αχνό γαλάζιο χρώμα φαίνεται η πιθανότητα για κάποιες μπόρες στην υπόλοιπη χώρα, κυρίως στα ορεινά. Από το μεσημέρι τώρα προς το απόγευμα και κυρίως από το απόγευμα προς το βράδυ, ο καιρός θα αρχίσει να βελτιώνεται σταδιακά στην δυτική και την βόρεια Ελλάδα. Οι όποιες μπόρες, βροχές ή καταιγίδες θα γίνουν λίγο περισσότερες στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, στα Δωδεκάνησα και στην Κρήτη, κυρίως στα δυτικά και τα νότια τμήματά της. Αύριο οι άνεμοι νοτιοδυτικοί δείχνουν να εξασθενούν στο Αιγαίο λίγο ακόμη, στα 5 με 6 μποφόρ. Μέγιστες εντάσεις και βλέπετε τα πιο σκούρα χρώματα, εκεί θα είναι η πιο δυνατή άνεμη. Στην υπόλοιπη χώρα η δυτική άνεμη θα είναι πολύ πιο εξασθενημένη. Στο Ιόνιο δεν φαίνεται να ξεπερνούν τα 3 με 4 μποφόρ μέχρι και το μεσημέρι. Ενώ από το μεσημέρι μέχρι και το απόγευμα θα στραφεί ο άνεμος στο Ιόνιο σε βόρειο-δυτικό, στα βόρεια θα φτάσει στα 4 μποφόρ, στο Αιγαίο το νοτιοδυτικό ρεύμα θα διατηρηθεί γύρω στα 4 με 5, τοπικά έως και 6 μποφόρ. Στην υπόλοιπη χώρα θα έχουν μια στροφή των ανέμων, όπως βλέπετε, σε πιο δυτικούς, γύρω στα 4 με 5 μποφόρ, κυρίως στα ορεινά. Θερμοκρασία αύριο μέγιστη στους 10 με 13 βαθμούς στα βόρεια, περισσότερη ψύχρα. Επίσης και στα δυτικά έντονη ψύχρα, ελαφρώς κρύο, στα ορεινά με 10 έως και 11 βαθμούς, στα ανατολικά και τα νότια και εκεί θα ψυχράνει ο καιρός με 16 έως και 17 βαθμούς μέγιστης τιμές, κυρίως στις βορειότερες περιοχές της Κρήτης. Κυρίες και κύριοι, σας περιμένω το βράδυ στο κεντρικό δελτίο καιρού εδώ στο ενικός.gr. Υπάρχουν κάποιες μικροαλλαγές όσον αφορά το Σαββατοκύριακο. Σας είπα χθες ότι περίμενα και μόνο ηλιοφάνεια το Σαββατοκύριακο. Κάτι αλλάζει με τα τελευταία προνοστικά στοιχεία, όχι σημαντικά, αλλά για κάποιες περιοχές του Ανατολικού και Νοτιού Αιγαίου το Σαββατοκύριακο ίσως κυλήσει με λίγο περισσότερες βροχές και λίγο περισσότερη ψύχρα από ό,τι φαινόταν μέχρι χθες. Καλημέρα σε όλους, κυρίες και κύριοι.